Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο παίζω από το account του αδερφού μου Rivals. Σας προειδοποιώ από τώρα ότι θα κάνω κάποιες φορές από το account του αδερφού μου και επίσης ότι έχω πολύ λίγα level εδώ, οπότε θα φαίνομαι λίγο άχρηστος. Πάμε να ξεκινήσουμε. Και σας παρακαλώ γράψτε μου όποιος θέλει στα σχόλια τι παιχνίδι θέλετε να κάνουμε. Το Rivals ήταν η τελευταία μου επιλογή. Τώρα έχω ξεμείνει, δεν ξέρω τι να κάνω. Ωραία, ξεκινάμε Rivals. Και επίσης δεν είμαι και καλός από εδώ γιατί δεν ξέρω καθόλου να παίζω. Παίζω πιο πολύ από το Xbox Rivals και γενικά παιχνίδια με όπλα όπως GTA και τέτοια. Σε παρακαλώ, όχι. Μη. Γράψτε μου στο σχόλιο πώς σας λένε και εγώ θα σας κάνω friend, αλλά από το άλλο μου account. Κάντε με friend στο άλλο μου account. Θυμάστε πώς λέγεται Παναγιώτη Seed. Οκ, ας πάμε 2v1. Οκ, μπήκε 2v2, ωραία, πάμε. Αυτή εδώ η πίστη είναι η αγαπημένη μου. Αυτή η αρένα. Άντε πάμε. Sandbox. Εδώ πέρα παιδιά είμαι λιγουλάκι άχρηστος. Λίγο. Οπα. Να το εξωσύμω. Εδώ πέρα είναι. Εδώ πλακώνονται. Ωραία, σκοτώσαμε τον ένα. Τώρα ένας έμεινε. Όχι! Ένα βιένα ρε φίλε, όχι. Όχι. Έλα, no, πλησία. No. Όχι. Σε παρακαλώ, μη. Να το συζητήσουμε, να το... Ναι, δεν πειράζει, το χάσαμε το round. Τώρα ας πάμε να παλέψουμε με τα χέρια. Κανονικά παιδιά, γιατί δεν έχω και μπαζούκες έχω στο καλό μου account και τα πάντα. Λοιπόν, σας το υπόσχομαι ότι στο επόμενο βίντεο που θα κάνω θα είναι Fortnite, το Part 2. Γιατί πήγε 44 likes στο καινούριο το βίντεο μου. Το πρώτο μου βίντεο πήγε 40 κάτι likes. Οπότε πρέπει να κάνω το Part 2 του Fortnite. Και είναι έκπληξη το τι θα κάνουμε. Ωραία, νικήσαμε τώρα. Και επίσης μια ακόμα έκπληξη που θα την αναφέρω μέσα στο βίντεο. Πάλι με τα χέρια να βαράμε. Ωραία. Με βολεύει πιο πολύ από το Xbox. Ωραία, 2-1. Πάμε. Σας έχω μια τεράστια έκπληξη. Έχω ακόμα εδώ τη βόμβα. Που θα σας την πω όπως σας είπα και πριν μέσα στο βίντεο. Και είναι κάτι που θέλω να κάνω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ωραία. Μακούλ 257. Αν αυτός ο Μακούλ 257 με βλέπει τώρα, να μου γράψει σχόλιο.
Σήμερα, παιδιά, επειδή έχω καιρό να κάνω βιντεάκι, θα ανεβάσω 2. Δείτε και το άλλο μου βίντεο, στο οποίο έχω κάνει ένα με ένα zoo farm, ένα My Voice Zoo λέγεται. Ωραία. 2026 το λένε αυτόν. Ωραίο όνομα. Γράψτε μου στα σχόλια επίσης ποιο είναι το καλύτερο σας Brainrot. Χάσαμε το round. Εμένα το καλύτερο μου Brainrot είναι ένα από το Divine Fuse 20 εκατομμύρια και ήταν 12% και τότε είχαμε άβρα. Αλλά το αγαπημένο μου Brainrot είναι ένα Lost Pitacos με Skibidi και Taco Trade που μου το έδωσε ο κολλητός μου. Ωραία. Τους σκότωσα και τους δύο, μια χαρά. Δημητσανός 67 τον λένε. Ωραία, είμαστε 3-2. Νικάμε. Τι είναι αυτό εδώ πάνω? Ναι, αυτό που σου δίνει κλειδιά. Ωραία, ο ένας έχει πρόβλημα με το ίντερνετ. Νικήσαμε το round, τελευταίος γύρος είναι. Match point. Νικήσαμε γιατί και οι δύο βγήκαν εκτός σύνδεσης. Εγώ που πήγα? Γιατί είμαι αόρατος? Να μάθω, γιατί? Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Merch Panos Games. Ακριβώς. Αυτή ήταν η έκπληξη που σας είπα ότι θα αναφέρω μες στο βίντεο. Κάτσε να δούμε εδώ. Και είναι ότι έχω κάνει το καινούριο μου merch. Και είναι τέλειο όμως. Και μπορείτε να το βρείτε παντού. Άμα θέλετε, άμα είστε φίλος μου, θα σας το δώσω δωρεάν. Γιατί πάω σαν ανώμαλος τώρα, στο τάμπλετ. Εδώ είμαι ρε. Ωραία, έχει μπαζούκα ο άλλος και είναι level 4. Εγώ στο άλλο μου account που είμαι level 135. Ο Χριστός και Παναγία. Ναι! 1-0. Είναι δύσκολος αυτός ρε φίλε. Θα τον πετύχω από εδώ με σνάιπερ. Όχι. Έλα. Round lost. Είναι το πρώτο merch παιδιά που βγαίνει. Θα κάνω και βραχιολάκια σύντομα και το νέο merch το οποίο είναι με... όχι. Δεν πειράζει. Το οποίο είναι με καινούριο, είναι μακριμάνικο. Αυτός παιδιά είναι ο τελευταίος γύρος που θα παίξουμε. Μετά δυστυχώς πρέπει να το κλείσω. Ωραία! Γιατί έχω και να κάνω τα μαθήματα. Ωραία.
Έλα εσύ εδώ. Όχι ρε. Τι κάνεις? Δεν πειράζει. Πάμε. Το έχω καημό να τον νικήσω. Ξέρω πως θα έρθει από εδώ γιατί πριν από εδώ με πέτυχε. Αν και εγώ νίκησα, τέλος πάντων. Τώρα είναι κάπου πάνω και θα μου έρθει μια ουρανοκατέβατη. Θέλω φουλ να βγαίνω έξω από το map. Όχι, όχι. Όχι ρε. No, la polizia. Μην μου το κάνεις αυτό τώρα. Τι έπαθε ρε. Όχι. Όχι, είναι παγίδα. Στο τσακ. Ωραία, τον ισοφάρισα. Παιδιά, είμαστε κοντά. Τέλεια. Τώρα, παιδιά, που κάνουμε βίντεο, πρέπει να συγκεντρωθούμε λίγο γιατί match point τώρα. Τη βάψαμε. Έλα, σχεδόν το τελειώσουμε το βίντεο. Σε παρακαλώ, μην μου το κάνει. Σε αυτό και με βάλεις. First. Τι είναι αυτό το first? Οπα. Με έστειλε. Όχι. Εντάξει παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα like και μια εγγραφή άμα είστε καινούργοι και γεια σας.